να δούμε. Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάμε, φίλοι μου, πάλι το σεμινάριο, το εθελοντικό. Θα περιμένω να μπείτε μέσα, να φτάσουμε για μια τριανταριά για να ξεκινήσουμε να μιλάμε. Λίγο υπομονή να μπει μέσα ο κόσμος. Καλωσορίσατε όλοι. Από ό,τι μου λέει ο φίλος μου ο Κώστας, ακούγομαι κανονικά, ωραία, δεν είμαι στραβά τίποτα, είμαι ευθεία, ok. Ωραία. Φτάσαμε καμιά τριανταριά άτομα. Λοιπόν, φίλοι μου, θα ξεκινήσω σήμερα. Δεν θα μιλήσω πολύ εγώ. Σήμερα θα σας αφήσω να κάνετε τις ερωτήσεις σας. Γιατί συνεχώς μιλάω και χάνω την αίσθηση του χρόνου και καμιά φορά δεν προλαβαίνετε να κάνετε τις ερωτήσεις. Οπότε τώρα έχετε στο μυαλό σας να τις γράψετε σιγά σιγά. Έτσι, καθώς εγώ θα κάνω ένα πρόλογο μόνο, ένα δεκάλεπτο πρόλογο. Σε αυτό το δεκάλεπτο που θα μιλήσω, λέω τώρα, σκέφτομαι τι απ' όλα να πω. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τι θα μου έρθει στο μυαλό. Να, οκ, okay, μπήκαμε 35-36 άτομα. Μου φαίνεται ότι το κάνω πιο αργά το σεμινάριο, είστε και εσείς πιο άνετοι, να έχετε τελειώσει από τις δουλειές σας. Και εγώ να σου πω την αλήθεια, τώρα είχα ξαπλώσει λίγο, γι' αυτό είμαι λίγο έτσι, παιδιά. Εν πάση περιπτώσει, σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο θέλω να σας μιλήσω για το συναισθηματισμό. Αυτό τον καιρό ο κόσμος και από πάρα πολύ καιρό είναι έρμεο των συναισθημάτων του, φίλοι μου. Τις περισσότερες φορές δεν αναγνωρίζει το γεγονός σαν γεγονός, παρά αναγνωρίζει σαν τη μόνη αλήθεια την προσέγγιση του προς κάθε γεγονός. Αυτό, φίλοι μου, σας κάνει ευάλωτους ο συναισθηματισμός, το να μην καταλαβαίνετε δηλαδή το γεγονός σαν γεγονός, παρά μόνο κάτω από το δικό σας πρίσμα συναισθήματος, σας κάνει έρμεο των ανθρώπων που ξέρουν να ενεργοποιήσουν το συναίσθημα. Αυτό συμβαίνει στις κοινωνίες όταν συνεχώς συνεργοποιούν συναισθήματα, να λέγαμε λύπης, φόβου, εκβιασμού και τα υπόλοιπα. Πρέπει να καταλάβετε ότι το συναίσθημα μπορεί να σας αντιπροσωπεύει εκείνη την ώρα, στη στιγμή, όμως δεν είστε εσείς, είναι ένα κομμάτι σας, πάντοτε σας δείχνει ένα κομμάτι. Ο συναισθηματισμός, λοιπόν, φίλοι μου, είναι εκείνη η παγίδα που οι περισσότεροι άνθρωποι πέφτουν μέσα, είτε είναι γονείς προς τα παιδιά, είτε είναι στις σχέσεις, είτε είναι οτιδήποτε μας μαγνητίζει και μας βγάζει ένα υπέρμετρο συνέστημα χωρίς να έχουμε την προσέγγιση την ουδέτερη, δηλαδή το γεγονός σαν γεγονός, αυτό που συνέβη και παράλληλα την προσέγγιση μας προς το γεγονός. Έτσι λοιπόν πολλοί άνθρωποι τώρα, επειδή είναι συγκεκριμένα συναισθηματίες, πληγωμένοι, πάρα πολύ υπερευαίσθητοι θα λέγαμε, ο ένας μαλώνει με τον άλλον, γιατί συνεχώς δεν μπορούν να έχουν μια κοινή πραγματικότητα του γεγονότος σαν γεγονός. Έτσι λοιπόν φτάνουν σε εκείνο το σημείο να αντιπαραθέτονται συνεχώς αναλόγως στα συναισθήματα του καθενός. Αυτό στην κοινωνία μας, φίλοι μου, εκφράζεται με μερικούς, θα λέγαμε, ανθρώπους που βγάζουν ένα αδύναμο συνέστημα,
όπως τις διάφορες συγκεντρώσεις που κάνουν καμιά φορά, θέλοντας να μαζευτούν πολλοί που έχουν αυτό το συγκεκριμένο συνέστημα, αυτή την ευαισθησία, για να μπορέσουν να ζητήσουν κάτω από αυτή την αδυναμία της ευαισθησίας ορισμένα δικαιώματα από την πλειοψηφία. Αυτό, φίλοι μου, δείχνει ότι στην πραγματικότητα αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν καταλάβει ότι μπορούν μόνοι τους να συνειδητοποιήσουν ότι πρέπει να ξεπεράσουν, να πάρουν την ειλικρινή απόφαση να δουν τον εαυτό τους καθαρά. Παραπονεμένοι κάτω από το ψυχολογικό τους συνέστημα, θέλουν να γίνουν όλο και περισσότεροι για να διεκδικήσουν, αλλά να μονιμοποιήσουν αυτή την αδυναμία τους. Καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλοι μου, ότι έτσι ερχόμαστε σε μια κατάσταση να μην μπορούμε να λειτουργήσουμε σαν αυτόνομα όντα εκείνη την ώρα στο επίπεδο που μπορούμε, αλλά να διατηρούμε συνεχόμενα, θα λέγαμε, την κατάσταση αδυναμίας και συνεχώς να θέλουμε να γινόμαστε όλο και περισσότεροι για να απαιτήσουμε στην πραγματικότητα δικαιώματα κάτω από μια κατάσταση αδυναμίας. Αυτό συμβαίνει με τον κόσμο, βλέπετε. Τρέχουν, κάνουν διαδηλώσεις από εδώ, διαδηλώσεις από εκεί, διαδηλώσεις από την άλλη, τη μία ο ένας, την άλλη ο άλλος, την άλλη ο άλλος, χωρίς όμως να έρθουμε σε εκείνο το σημείο σαν ανθρωπότητα να ισχυροποιήσουμε αυτή την ατομικότητα μέσα μας και να φτάσουμε στο επίπεδο εκείνο που τα δικαιώματα δεν θα χρειάζεται κανείς να μας τα δώσει, γιατί τα ταξίζουμε από μόνοι μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλοι μου, αντί να μαζευόμαστε και να είμαστε πρόβατα και να μαζευόμαστε πάρα πολλά πρόβατα μαζί, ας ξεκινήσουμε να γίνουμε όλοι μας, εισαγωγικά θα λέγαμε, ο καθένας στο δικό του χρόνο, ένα αυτοσυνείδητο, θα λέγαμε, on, όπου να παίρνει την ευθύνη και να αρχίσει να δημιουργεί μια άλλη συσχετικότητα μέσα στην κοινωνία. Λοιπόν, προσέξτε λοιπόν το συνέστημα, να το αναγνωρίζετε, αλλά να ξέρετε ότι δεν είστε εσείς. Να κάνετε διάκριση γεγονότος συναισθήματος. Άλλωστε παίζει ο καθένας το δράμα του μέσω της σκέψης του και τα συναισθήματα και κάθε άνθρωπος θα ανταλλάζει δράματα χωρίς να μπορεί να συλλάβει την κοινή πραγματικότητα. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν στις ερωτήσεις σας. Σήμερα θα αφιερωθούμε στις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Έτσι, να βάζω εδώ πέρα. Για να δούμε. Έχετε γράψει ερωτήσεις και δεν τις βλέπω εγώ. Κάτσα παρακαλέσω τον φίλο, τον Δημάκη, τον Ιωάννη, δεν ξέρω ποιος βλέπει, να μου στείλει τις ερωτήσεις, γιατί εμένα μέχρι στιγμής δεν μου βγάζει καμία ερώτηση. Να έχετε γράψει. Αν δεν μπορείτε να κάνετε ερώτηση, γράψτε απλά ένα θέμα για να μπορούμε να μιλήσουμε πάνω σε αυτό. Ελεύθερα. Να κάνουμε ένα refresh, μήπως εμφανιστεί. Οκ. Okay. Ακόμα δεν έχουν βάλει, λέει, ερώτηση. Εντάξει. Λοιπόν, γράφει τώρα η Στέλλα. Γεια σου, Στέλλα. Συνέστημα που πονά είναι ο έρωτας. Ο έρωτας, φίλοι μου, είναι ο μαγνητισμός. Το έχουμε πει. Κάναμε ολόκληρο βίντεο, Στέλλα, να κοιτάξεις. Εκείνο το live που έκανα, που μίλησα αποκλειστικά για τον έρωτα. Απλά τώρα θα σου απαντήσω ότι ο έρωτας είναι αυτός που στην πραγματικότητα μας μαγνητίζει σε κάτι που δεν είμαστε εμείς, ώστε να χαθούμε εκεί πέρα, φέρνοντας αυτό που δεν είμαστε εμείς μέσα μας, ώστε να γίνει δικό μας. Πολλές φορές βλέπετε τι κάνετε, μπορεί να φάτε ένα σταφύλι, μια πατάτα, φαγητό, κάτι που δεν είναι δικό σας και το παίρνετε μέσα σας. Γιατί εκείνη την ώρα το ερωτεύεστε, το θέλετε, θέλει να γίνετε ένα. Έτσι είναι και ο έρωτας σε όλα τα πράγματα. Πρέπει όμως η αφομοίωση καμιά φορά που βάζουμε λοιπόν μέσα μας, θα κρατήσετε αυτά που να κρατήσετε, θα γίνετε λοιπόν σταφύλι, το σταφύλι θα γίνει εσείς και μετά θα αποβάλλετε αυτό που στην πραγματικότητα δεν χρειάζεστε. Άρα μέσω του έρωτα μας δίνεται η ευκαιρία εμείς να επεκταθούμε παραπάνω από αυτό που είμαστε, να μεγαλώσουμε, να γίνουμε πιο ολικοί.
Γι' αυτό λέω ο έρωτας καταλήγει, μάλλον πρέπει να καταλήγει στην αγάπη. Ο άνθρωπος όμως που συνεχώς είναι στα συναισθήματά του πρώτον και στις προσδοκίες δεύτερον και θέλει να ξέρει από πριν ο κάθε έρωτας μπορεί να θέλει να καταλήξει κάπου που εκείνος νομίζει διαφορετικά, τα βάζει με τον έρωτα. Όμως ο έρωτας είναι το πιο υπέροχο πράγμα και δημιουργεί ζωή σε όλα τα επίπεδα. Άρα Στέλλα μου, ο έρωτας δεν είναι το συνέστημα που πονά. Ο έρωτας όμως, σαν έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να αποδεχτεί πραγματικότητες και έχει συγκεκριμένες πεποιθήσεις, εγωιστικές, αποκλειστικές δηλαδή και ορισμένες πεποιθήσεις που δεν του επιτρέπουν να εξαπλωθεί και αντιστέκεται, αυτός θα πονέσει. Φανταστείτε όμως, αν δεν υπήρχε ο έρωτας να σας νικάει, θα ήσασταν άνθρωποι που θα μείνατε στο ίδιο. Αν δεν χρησιμοποιήσετε το μεγαλύτερο εργαλείο που λέγεται έρωτας, μετά αναγκαστικά, φίλοι μου, θα έρθει η ώρα που το μεγαλύτερο εργαλείο θα είναι ο πόνος και πώς θα φύγετε από εκεί. Αν ξεκινήσετε και εμπιστευτείτε τον έρωτά σας, χωρίς να έχετε από πριν στο μυαλό σας ο κάθε έρωτας για ποιο λόγο έχει έρθει, αλλά αφαιθείτε να ερωτευτείτε, να γίνετε ένα με το καινούριο, ώστε να διωγγωθείτε σε εισαγωγικά και το εμπιστευτείτε αυτό, θα δείτε πόσο παραπάνω επέκταση θα σας δώσει. Ο έρωτας είναι για να σπάει τα όρια, όχι για να μένετε μες τα όρια. Έτσι. Έτσι λοιπόν, Στέλλα μου, δες το αλλιώς τον έρωτα και ξεκίνησε να ερωτεύεσαι. Ξανά και ξανά και ξανά και συνέχεια. Λοιπόν, λέει η Καλυψό, παρακαλώ παιδιά να τα γράφετε εκεί πέρα. Όχι να μου στέλνετε μηνύματα, γεμίσει όλη η οθόνη με μηνύματα. Τις ερωτήσεις να τις στέλνετε, να τις γράφετε εκεί στο live από κάτω, έτσι. Παρ' όλα αυτά, να διαβάσω άλλη μία. Λέει η Καλυψό, καλησπέρα, πες μας για το αν πρέπει να καίμε τους νεκρούς. Κοιτάξτε φίλοι μου τι γίνεται. Όσο εμείς θέλουμε να διατηρήσουμε κάποια ενέργεια στη γη και να τη γιώσουμε, θα λέγαμε, ώστε να μένει παραπάνω, τότε θα πρέπει εμείς να παρατείνουμε, θα λέγαμε, την αποσύνθεση. Όσο εμείς θέλουμε την ενέργεια να την διώξουμε και να φύγει, ώστε να μπορεί να ανακυκλωθεί, τότε λέγαμε χρησιμοποιούμε την πιο γρήγορη μεταλλαγή που είναι η φωτιά. Η φωτιά διαλύει στα στοιχεία και έτσι είναι πολύ πιο γρήγορη μετάβαση. Προσέξτε τώρα, όταν το κάνουμε για μας θέλουμε να συγκρατήσουμε κάποιες ενέργειες. Όταν το κάνουμε για το όν που έχει το κορμί του, θα λέγαμε, πεθαμένο, το κάνουμε για να αποσυντεθεί και να ξεφύγει πιο γρήγορα από τα δεσμά του κορμίου. Κάθε φορά ένας άνθρωπος που πεθαίνει διατηρεί δεσμούς ψυχικούς, θα λέγαμε, με το σώμα, γιατί τόσο καιρό ήταν κάτω από την δική του, θα λέγαμε, δικαιοδοσία, το όχημά του. Έτσι λοιπόν, θα λέγαμε, υπάρχουν ρυθμοί, συνήθειες, θα λέγαμε, και όταν φεύγει ο άνθρωπος με το πιο εθερικό του σώμα από το φυσικό, διατηρεί μια επικοινωνία με το σώμα το φυσικό που αποσυντήρεται σιγά σιγά. Οπότε έχουμε εξηγήσει πολλές φορές ότι αν κάψουμε το σώμα απελευθερώνεται πιο γρήγορα η εθερική ουσία και ο πεθαμένος δεν σε εισαγωγικά βασανίζεται ή υποχρεώνεται να ξαναπηγαίνει, θα λέγαμε, κρατάει δεσμούς με το ταφικό του σώμα. Δεν ξέρω αν κατάλαβες τι είπα. Οπότε, αναλόγως στο επίπεδο του ανθρώπου και πόσο εμείς θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την ενέργεια που έχει κάθε άνθρωπος, υπάρχει, θα λέγαμε, η κάψη, να το βοηθήσουμε να φύγει πιο γρήγορα στο ταξίδι πιο πάνω της αποδέσμευσης, και υπάρχει και η ταφή, ώστε να το συντηρήσουμε πολύ πιο πολύ εδώ την ενέργεια και να παραμείνει στα εθερικά πεδία κοντά στη φυσικότητα. Εντάξει, αναλόγως οι θρησκείες και αναλόγως στην εποχή της γης έχουν επιλέξει και διαλέξει αν θα πρέπει κάθε μια θρησκεία να καίει ή να κάνει την ταφή, θα λέγαμε, στο έδαφος. Υπάρχουν και άλλα πράγματα, έτσι, πάνω σε αυτό το θέμα για να ασχοληθούμε, αλλά μέχρι στιγμής αυτή είναι η βασική έννοια. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Κάτι για τη μετεσάρκωση και προηγούμενες ζωές, λέει η Φανή. Κοιτάξτε παιδιά, σας είπα
όλοι μας κρατάμε σχέσεις με άλλες ζωές. Δεν είναι προηγούμενες ζωές, έτσι τις καταλαβαίνουμε εμείς. Γιατί διατηρούμε μια σχέση. Αν συνειδητοποιήσετε ότι κάθε φορά εμείς σε κάθε ζωή είμαστε διαφορετικοί, γιατί λίγοι άνθρωποι είναι αυτοί που μπορούν και διατηρούν την έννοια της μετεψύχωσης. Η μετεψύχωση στην πραγματικότητα υπάρχει όταν εμείς έχουμε φτιάξει το αιτιατό μας σώμα, δηλαδή έχουμε συνειδητοποιήσει την αιτία μέσα μας, την ψυχή μας μέσα, είμαστε συνδεμένοι με την ψυχή μας, οπότε κάθε φορά μπορούμε και έχουμε ακριβώς τη σύνδεση με εκείνες τις ανάλογες ενσαρκώσεις που έχει κάνει η ψυχή μας. Όταν εμείς δεν έχουμε επαφή με το ψυχικό μας σώμα, με το αιτιατό, και είμαστε απλά στην πραγματικότητα, τότε αναλόγως στη φαντασία μας συνδυόμαστε με παράλληλες σαρκώσεις. Έτσι ένας μπορεί να φαντάζεται ότι ήταν ποιος θέλει και να πει: εγώ ήμουν στην περασμένη ζωή ο Ναπολέων. Εγώ ήμουν ο Μέγας Αλέξανδρος. Εγώ ήμουν οποιοδήποτε. Αν δεν έχουμε αποκτήσει εκείνο το επίπεδο να ενωθούμε με την ψυχική μας, θα λέγαμε, κατάσταση μέσα μας, τότε όλα τα άλλα είναι προβολές απλά του εγωικού μας εαυτού που φαντάζεται ότι θέλει. Το καταλαβαίνετε? Για να ξέρετε πότε ισχύουν αυτό που λέμε περασμένες ζωές και πότε είναι απλά φαντασιώσεις που κάνουν μερικοί άνθρωποι που μπαίνουν σε κατάσταση λιθάργου. Σίγουρα όλοι ενώνονται με ζωές, αλλά ενώνονται βάσει της συνδυακής τους επέκτασης και συνειδητότητας. Καταλαβαίνετε λοιπόν? Έτσι, κάθε φορά που μπαίνουμε σε ένα καινούριο σώμα, διατηρούμε μια άλλη διαφορετική προσωπικότητα. Είναι σπάνιο και πρέπει να είναι πολύ αφυπνισμένο το «ον» να μπορεί να μπει και να διατηρήσει την ψυχική του ιδιότητα εκείνη, ώστε να θυμηθεί ακριβώς την περασμένη του ζωή, θα λέγαμε. Γιατί πρέπει να είσαι σε εκείνο το σημείο της ψυχικής, θα λέγαμε, κατάστασης. Άρα υπάρχει η μετεμψύχωση, που είναι για τα άτομα που έχουν συλλάβει το αιτιατό του σώμα, που έχουν συλλάβει συνδυσιακά, εννοώ, που είναι ενωμένοι, και αυτοί με το που έρχονται στην γη, στην εσάρκωση, ξεκινάει μια ενθύμηση του εαυτού τους, έτσι, και υπάρχουν τα άλλα άτομα που απλά μετεσαρκώνεται το εγώ. Τα προγράμματα δηλαδή. Τα προγράμματα αυτά που λέμε εγώ, που λέμε αυτοί, που λέμε τα δαιμόνια, που λέμε οπωσδήποτε θέλετε να τα πείτε, όλα αυτά τα πράγματα ανήκουν στο χώρο και στο χρόνο. Και κάθε φορά που ένας άνθρωπος πεθαίνει, αυτά φεύγουν, θα λέγαμε, διασπώνται όταν το άτομο πεθαίνει και καταλήγουν να κολλάνε σε άλλα άτομα όταν γεννιούνται. Και γύρω στα 7 χρονών, από το 5 μέχρι τα 8 χρονών, το παιδί δημιουργεί προσωπικότητα γιατί κολλάνε πάνω του αυτά τα συγκεκριμένα προγράμματα. Και αυτά πάντα λειτουργούν συγχρονιστικά, αναλόγως τον κραδασμό που έχει κάθε ψυχή όταν εσαρκώνεται. Ξανακούστε σιγά σιγά αυτά που λέω, άλλη μια φορά, μόλις τελειώσουμε, για να καταλάβετε τι εννοώ. Λοιπόν, οπότε λύσαμε το θέμα της μετεσάρκωσης, έτσι, και της μετεψύχωσης, γιατί είναι διαφορετικά θέματα. Λοιπόν, οπότε λέει κατά την αναδρομή, λέει τι γίνεται, εξηγήσαμε τι γίνεται κατά την αναδρομή. Εξηγήσαμε για αυτούς που κάνουν, που έχουν φτάσει στο διατό σώμα και βλέπουν πραγματικά σχέσεις αληθινές, θα λέγαμε, με τις περασμένες ζωές, και αυτούς που δεν έχουν φτάσει στο διατό σώμα και με διάφορες υπνώσεις ή διαλογισμούς φαντάζονται αντί να ενώνονται, φαντάζονται. Αναλόγως στον κραδασμό τους, φαντάζονται ορισμένες άλλες ζωές ότι ζήσαμε. Λοιπόν, λέει τώρα, συγγνώμη για το πράγμα, γιατί είναι μεγάλη ερώτηση, πέρα μας λέει για τους σαρκοφάγους στην αρχαιότητα που έβαζαν τους νεκρούς όταν τους άνοιγαν με φωτεινή σφαίρα έβγαινε και αυτή ήταν όλη η ενέργεια του νεκρού. Το κορμί ήταν εξαφανισμένο, με αυτήν την ενέργεια έκαναν πολλά. Τι έκαναν? Είπαμε με την κάψη. Τώρα οι σαρκοφάγοι, φίλοι μου, ήταν διαφορετική έννοια. Επειδή ξέραν πολλές φορές οι μύστες πώς να, την τεχνική να βγαίνουν συνειδητά από το σώμα και να μπαίνουν στο σώμα, μπορούσαν και διατηρούσαν την συνειδητότητα σε οποία και στα εθερικά παιδιά, στα αστρικά παιδιά, όταν πεθαίνανε διατηρούσαν συνειδητότητα. Και αν είχαν μάθει ορισμένες πρακτικές πώς να μπαινοβγαίνουν στο σώμα, χρατάγανε ορισμένες μούμιες. Και αυτές οι μούμιες ήταν σώματα που μένανε, ώστε με την κατάλληλη εκπαίδευση, το όν εκείνο που έβγαινε, θα μπορούσε να κάνει τη μεταβίβαση σε ένα άλλο σώμα. Σε ένα άλλο σώμα, κάτω από ορισμένες βέβαια τελετουργικές διαδικασίες. Είναι πραγματικότητα αυτά, μόνο που είναι διάφορα μυστήρια έτσι πιο εσωτερικά. Δεν είναι για όλο τον κόσμο να τα κάνει αυτά. Απ' την άλλη, ξέρετε ότι ένα σώμα δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα, θα λέγαμε, τεχνολογικό ρομπότ.
πολλές φορές αν το ιονίζεις, θα λέγαμε, ή του δώσεις λίγο ρεύμα και ήθελαν να βάλουν μέσα ορισμένα κατώτερα, θα λέγανε, τύπου αυτοσυνείδητες ή μη συνείδητες συνειδητότητες, όπως αυτά που σας είχα πει με τα εγρηγορότητα, και μια φορά προσπαθούσαν να πετύχουν αυτό το πράγμα. Βάζανε ορισμένα στοιχειώδη μέσα. Με ρωτάτε κάτι πράγματα τώρα, πραγματικά δεν ξέρω αν τα καταλαβαίνετε και να καταλαβαίνει ο κόσμος. Είχαν το σώμα και προσπαθούσαν να βάλουν ένα ορισμένο στοιχειώδη μέσα για να το κουνάει και να το κουμαντάρουν εκείνοι. Και αυτό γινόταν ένα ζόμπι στην πραγματικότητα. Γιατί για λίγο καιρό έμπαινε το στοιχειώδη μέσα του, το γαλβανίζανε λίγο το σώμα, άρχισε και ψιλοκουνιόταν, έκανε οτιδήποτε, και, αλλά ήταν τηλεκατευθυνόμενο από αυτούς που δικούσαν το στοιχειώδη μέσα από μέσα στη μούμια. Λοιπόν, δεν θα επεκταθούμε παραπάνω σε αυτά τα θέματα, άλλωστε θέλει να ξέρετε και άλλα πράγματα για να τα εννοήσετε αυτά. Λοιπόν, για την καύση είπαμε, για την ενέργεια είπαμε που πάει, όλη η ενέργεια επινύνει σε πολλά επίπεδα, κάθε φορά που πεθαίνει, θα λέγαμε, το σώμα μας, είναι σαν να συμβαίνει ένα κεραυνοβόλημα, ένας ηλεκτρισμός που σταματάει τη συνοχή, είτε των κυττάρων, είτε των μορίων, είτε όλων των επιπέδων σωμάτων που έχει μέσα ο άνθρωπος. Κάθε φορά λοιπόν διαλύεται ένα τσόφλι από αυτά που έχει ντυθεί η ψυχή μας για να παίζει τα διάφορα ενεργειακά σώματα που ξέρετε. Επομένως, αυτή η ενέργεια, αναλόγως που έχουμε εμείς στη συνειδητότητά μας, άλλοι την καθυστερούν και άλλοι αφομοιώνονται τελείως, θα λέγαμε, στο ένα φως. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει μεταθανάτια ζωή για αυτούς που μπορούν και κρατάνε, θα λέγαμε, τη συνειδητότητά τους σε αναβαθμισμένα επίπεδα. Και για τους ανθρώπους που δεν έχουν αναβαθμισμένα επίπεδα, θα λέγαμε ότι υπάρχει σχεδόν μια ακαριαία μεταβίβαση σε ένα καινούριο σώμα. Είναι σαν τους ανθρώπους που θυμούνται τα όνειρά τους και τους ανθρώπους που δεν θυμούνται τα όνειρά τους. Καταλαβαίνετε, αυτός που έχει εκπαιδευτεί να μπορεί να ζει και να σκέφτεται και να βλέπει τα όνειρά του καθαρά και να έχει όνειρα, όταν ξυπνάει, θυμάται τον όνειρά του και λέει: «Οκ, έζησα στα όνειρά μου. Πήγα εκεί, έκανα εκείνο, έκανα το άλλο». Κάπως έτσι είναι και ο θάνατος. Για τους ανθρώπους που δεν έχουν, θα λέγαμε, ένα επίπεδο αυτογνωσίας, ο θάνατος δεν είναι τίποτα άλλο από μια διακοπή, ένα διάλειμμα, ένα σκοτάδι και μετά μια ξαναγέννηση. Λείπει το ενδιάμεσο σε αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Όταν δεν ξεχνάς ποτέ κάποιον, δεν προχωράς. Όταν δεν ξεχνάς ποτέ κάποιον και δεν προχωράς στη ζωή σου, είναι αιμονή ή μπορεί και συνάντηση ζωής, ακόμα και αν ο άλλος έχει προχωρήσει στη ζωή του. Καταρχήν να φτιάχνετε σωστά τις ερωτήσεις για να μπορώ να καταλαβαίνω τι λέτε. Ακούστε, φίλοι μου, το αν κάποιος προχωρήσει όχι τη ζωή του δεν παίζει κανένα ρόλο από το πώς εσείς τον έχετε αποθηκεύσει μέσα σας. Κάθε φορά που εσείς κάνετε μία σχέση, στην πραγματικότητα δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάτε. Γιατί και να θέλετε να ξεχάσετε είναι εγωιστικό. Πάντα μένει μέσα σας ο άλλος. Απλά όσο πιο συνειδητά είστε και όσο πιο πολύ εσωτερικά τον πάρετε μέσα, θα είναι τόσο πιο πολύ σαν τον εαυτό σας. Για τους ανθρώπους που ξεχνάνε τον εαυτό τους, θα ξεχνάνε και τον σύντροφό τους. Θα ξεχνάνε τον πατέρα τους, την μάνα τους, θα ξεχνάνε το καλό, θα ξεχνάνε την εμπειρία τους. Άρα αυτοί οι άνθρωποι ούτως ή άλλως δεν θα μπορούν να κρατάνε σχέσεις όχι μόνο με τους άλλους, αλλά και με τον εαυτό τους. Άρα στην πραγματικότητα δεν είναι ότι ξεχνάμε, πρέπει να τα θυμόμαστε όλα την ώρα που χρειάζεται, έτσι. Αυτό που μου λέει η Σταυρούλα εδώ πέρα είναι ότι έχεις αιμονή. Η αιμονή, φίλοι μου, να σας πω τι είναι. Η αιμονή είναι ότι περνάει ο νους μας ορισμένα στάδια που αρχίζει και αναλύει ορισμένα πράγματα χωρίς να έχει φτάσει στο τελευταίο στάδιο. Η αιμονή είναι ένα είδος να ξεκινήσουμε να αναλύουμε κάτι, αλλά αντί για τα 5 στάδια που να φτάσουμε μετά στη συγχώρεση, στη συγχώνευση, στην κατανόηση την ολική, να σταματάμε στο τρίτο. Οπότε μένει πάντοτε ένα κενό και συνήθως κολλάει ο νους μας με ένα συγκεκριμένο πράγμα. Όποιος νομίζει ότι έχει κάποιο είδος αιμονές, είναι γιατί σταματά σε ένα επίπεδο. Θέλει λίγο παραπάνω ανάλυση. Και επειδή ο νους συνεχώς αναλύει, διαλύει, θα λέγαμε, τεμαχίζει στην πραγματικότητα μέχρι να φτάσει σε ενέργεια, έτσι. Οι περισσότεροι άνθρωποι το τεμαχίζουν λίγο, αλλά δεν το τεμαχίζει εκεί που πρέπει ώστε να φτάσει σε ενέργεια. Και γιατί να φτάσει σε ενέργεια? Γιατί όταν φτάσει σε ενέργεια, αρχίζει και δουλεύει το άλλο κομμάτι, θα λέγαμε, του νου μας. Το πιο εθερικό, έτσι. Ο ανώτερος. Αυτός που μπορεί και συγχωνεύει, όχι το αποκομμένο εγώ. Οπότε εκεί θα φτάσει και η επιστήμη σε λίγο, φίλε μου. Επειδή η επιστήμη έχει φτάσει να κομματιάζει ορισμένα πράγματα,
Έτσι. Και κάθε τι που θέλει το κομματιάζει, παίρνει βατράχια, ποντίκια και τα κομματιάζει να δει τι έχει μέσα. Με αυτή την έννοια σου λέμε για να μάθουμε κάτι το κομματιάζουμε. Μην πάει κανένα τώρα να κομματιάσει τον σύντροφό του ή τη μαμά του για να δει τι έχει μέσα. Εμείς οι άνθρωποι μαθαίνουμε αλλιώς. Καταλάβατε. Χρησιμοποιούμε μέσα μας τα εσωτερικά όργανα, τα άλλα όργανα για να μάθουμε κάτι. Χωρίς να χρειάζεται να το κομματιάζουμε. Έτσι. Επομένως, βοηθάει πολλές φορές, μόλις έχουμε σε ένα αδιέξοδο, να λέγαμε, το να τεμαχίζουμε τα πράγματα και να τα αναλύουμε, να περάσουμε σε μια κατανόηση, να αρχίσουμε να δουλεύουμε λίγο τα πιο εσωτερικά όργανά μας, για να μπορούμε να καταλάβουμε τον άλλον, χωρίς να χρειάζεται να τον κομματιάσουμε στα σημεία που τον αρέσει, που αρέσει σε εμάς, και στα σημεία που δεν αρέσει σε εμάς. Στα κομμάτια που εμείς μας κάνει και στα κομμάτια που δεν μας κάνει. Α, αυτό εκεί πέρα που θέλω, αλλά το άλλο που δεν θέλω. Τότε δεν μπορούμε να το δούμε ολικά τον άλλον. Και γι' αυτό λοιπόν έρχονται οι αιμονές. Είναι, με λίγα λόγια, μερικές, όχι ολικές, μη ολοκληρωμένες δηλαδή, αναλύσεις του νου μας πάνω σε ένα συγκεκριμένο πράγμα. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Χρήστος, σταμάτη η επίγνωση της προσωπικότητας για πόσο χρονικό διάστημα διατηρείται μετά το θάνατο. Η επίγνωση της προσωπικότητας, φίλε Χρήστο, δεν γιατί πολλούς ανθρώπους δεν διατηρείται ούτε εδώ. Δηλαδή, εσύ νομίζεις ότι έχουν επίγνωση της προσωπικότητας. Η προσωπικότητα δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια μάσκα και δεν έχουμε, που μέσα της είναι πολλές μάσκες μάλλον στην προσωπικότητα που έχουμε. Άρα το να γίνουμε εμείς συνειδητοί στον εαυτό μας αποτελεί, θα λέγαμε, τη γνώση, αποτελείται από τη γνώση των μασκών, των δονήσεων που παίρνουμε μέσα. Άρα, τι γίνεται. Όποιος άνθρωπος εδώ δεν έχει δουλέψει με την παρατήρηση, την αυτογνωσία, για να μπορεί να δει τις διάφορες προσωπικότητες, θα λέγαμε, τις διάφορες εαυτούς, τα διάφορα εγώ που υπάρχει μέσα, φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι, θα λέγαμε, να διατηρήσει κιόλας αυτή την εγρήγορση της συνείδησης στα άλλα επίπεδα. Αν δεν μπορεί εδώ που έχει την παραπάνω συνείδηση εστιασμένη να χρησιμοποιήσει την εστίασή του για να δει τον εαυτό του και μέσω της έντασης που έχει η φυσικότητα, έτσι, γιατί η φυσικότητα είναι η μεγαλύτερη ένταση, γιατί έχει τη μεγαλύτερη, θα λέγαμε, το μεγαλύτερο χτύπημα, το μεγαλύτερο αντίκτυπο. Πάντοτε η φυσική κατάσταση έχει δημιουργηθεί να δει τη μεγαλύτερη ένταση και το μεγαλύτερο μάθημα, γιατί ακριβώς αντανακλάει πολύ πιο δυνατά. Αν εμείς ήμασταν στα εθέρια παιδεία, δεν θα είχαμε τόσο πολύ εξέλιξη, έτσι, συνειδησιακή. Το ότι είμαστε εδώ πέρα, φανταστείτε ότι είμαστε ένας βράχος και πάνω χτυπάει το κύμα. Τόσο μεγάλη διαφορά. Όπως τα ραντάρ που χτυπάνε κάπου και ξαναγυρίζουν, έτσι η φυσικότητα είναι το μέγιστο που φέρνει τη μεγαλύτερη ένταση για μας, για αυτές τις ψυχές που θέλουν να περάσουν αυτή του είδους την εξέλιξη και βγάζει όλο αυτό το συνέστημα, την κόντρα, την τριβή. Έτσι. Άρα λοιπόν ένας άνθρωπος, αν δεν εκμεταλλευτεί αυτό που γίνεται στη ζωή του, έτσι, αν δεν εκμεταλλευτεί τα συναισθήματά του, αν δεν διαβάζει, θα λέγαμε με λίγα λόγια, αυτό που έχει έρθει και την πεποίθηση στον κάνω να το επιβεβαιώσει σαν πραγματικότητα, τότε τι νομίζετε, ότι το κάνει στο πάνω μέρος? Όχι. Γι' αυτό σας είπα πριν ότι αυτός που δεν θα διατηρήσει μεγάλη συνειδητότητα πάνω, τι θα κάνει, θα δουλέψει πολύ λίγο πάνω, ίσα-ίσα μπορεί να περάσει και καταστάσεις σε εισαγωγικά δύσκολες, θα λέγαμε, αρνητικού τύπου, που λένε κολάσεις και τα υπόλοιπα, μέχρι να ξανάρθει εδώ πέρα και να ξαναπεράσει ορισμένα μαθήματα. Ναι. Λοιπόν, ο Δημήτρης λέει, σταμάτη, μπορείς να μας πεις κάτι για τις ενοχές. Για τις ενοχές, λέει, που πηγάζουν και ποια χρησιμότητά τους. Ακούστε, φίλοι μου, τίποτα που υπάρχει, τίποτα από αυτά που υπάρχουν εδώ πέρα δεν είναι καλό ή κακό. Ξέρω ότι σας δίνουν κάποιες δυσκολίες, σε εισαγωγικά, επειδή θέλετε να φτάσετε στο φως, να απολυθείτε ενάντια, τα λέγαμε, σκοτάδι. Πολλές φορές μια αρνητική ενέργεια την έχουμε ονομάσει με ενοχές, τύψεις, το ένα, το άλλο, ορισμένα πράγματα. Οι ενοχές στην πραγματικότητα τι σημαίνει. Ας το πούμε τώρα, έτσι μου έρθει στο μυαλό, χωρίς να ξέρω γραμματική και τέτοια, σας είπα, εγώ μέχρι το Λύκειο πήγα. Ενοχής. Ενοχή. Χωρίς να παίζει ρόλο. Ενοχή τώρα μου ήρθε εμένα, μέσα στο όχι, στην άρνηση. Ας πούμε ότι όταν έχουμε ενοχές, είμαστε σε άρνηση. Ένας άνθρωπος που έχει ενοχές είναι αυτός που αρνείται στην πραγματικότητα, φίλε μου. Αρνείται τι? Αρνείται να δει την πραγματικότητα.
ότι τι, εκείνη την ώρα ήταν σε κατάσταση αδυναμίας. Βλέπετε, όταν εμείς έχουμε ενοχή, από ποιο σημείο το βλέπουμε? Το βλέπουμε από το σημείο, το επόμενο, που εμείς έχει έρθει η επίγνωση μιανού άλλου εαυτού που έχουμε μέσα μας, που έχει διαφορετική προσέγγιση. Το καταλαβαίνετε? Άρα η ενοχή στην πραγματικότητα είναι ένα σημείο που πρέπει να το περάσουμε και να πάμε στο άλλο βήμα. Στο άλλο βήμα, μην μένουμε στην ενοχή. Οι περισσότεροι άνθρωποι, επειδή σας είπα πριν και έκανα τον πρόλογο για το συναίσθημα, με το που νιώσουν ενοχή, αυτό ήταν. Τέρμα. Μένουν στην ενοχή. Το συναίσθημα είναι ένα λαμπάκι που μας δείχνει εκείνη την ώρα ότι έχουμε συγκεκριμένες σκέψεις, πεποιθήσεις, δράση, μια προσέγγιση πάνω σε ένα γεγονός. Δηλαδή, εμείς έχουμε δώσει ένα νόημα σε ένα γεγονός που μας φέρνει ορισμένες συνέπειες. Μετά όμως που αλλάζει το νησί μας ή ξυπνάμε ή μας έρχεται η εγρήγορση, αρχίζουμε και νιώθουμε ενοχές. Γιατί δεν μπορούμε να το βιώσουμε σαν ενθύμηση. Γιατί έχουμε κατάκριση. Γιατί εμείς ποτέ δεν θα έπρεπε να κάνουμε λάθος. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Έτσι έρχεται η ενοχή. Τα ενοχικά άτομα είναι ενοχικά γιατί έχουμε σαν τους πεποιθήσεις πολύ κατακριτές για την ώρα που ξεχνάνε τον εαυτό τους και δημιουργούν λάθη. Άρα λοιπόν, εκείνη την ώρα πρέπει να δούμε ότι για να έχουμε ενοχή, πρέπει να καταλάβουμε ότι την ενοχή την έχουμε για να περάσουμε αυτόματα εκεί στο άλλο το επίπεδο, που λέγεται ενθύμηση. Και επίσης να συνειδητοποιήσουμε ότι εκείνος ο εαυτός μου με τον άλλο εαυτό μου δεν έχει σχέση. Πάντα εκείνος ο εαυτός μου θα λειτουργεί έτσι και πάντα ο άλλος ο εαυτός μου θα λειτουργεί έτσι. Η σύγκριση όμως, εμείς δεν θέλουμε να έχουμε μέσα μας ένα τέτοιο εαυτό που θα φέρεται άσχημα, που κάνει φόνους, που βιάζει, που κλέβει. Όλοι μας τα έχουμε αυτά μέσα μας, φίλοι μου. Όλοι μας. Και στις συγκεκριμένες περιπτώσεις που τα βγάζουμε υπάρχει λόγος, γιατί δεν είναι τίποτα άλλο αυτά παρά ενεργοποιήσεις από το περιβάλλον για ορισμένα προγράμματα και ξεκινάει το run που λέμε, τι λέμε στις εφαρμογές, run, τρέχει η εφαρμογή εκείνη την ώρα. Το κουμπί όμως το πατάνε άλλοι. Πρέπει να μάθουμε να πατάμε εμείς το κουμπί στις εφαρμογές που θέλουμε εμείς. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, από την ενοχή λοιπόν, που σίγουρα είναι και αυτή μέσα μας, θα λέγαμε, ένα σημείο που μας που αναγνωρίζουμε στην πραγματικότητα ότι εμείς αυτό το πράγμα που κάναμε πριν και ότι τώρα έχουμε ενοχή, πρέπει να ακολουθήσουμε μια διαδικασία για να καταλάβουμε αν πραγματικά μας αντιπροσωπεύει, να ενεργούμε έτσι και αν εκείνες τις στιγμές που ενεργήσαμε έτσι, να καταλάβουμε τι ήταν αυτό που ενεργοποίησε μέσα μας αυτό το πρόγραμμα και κάναμε όλα αυτά τα πράγματα. Αν όμως εμείς δεν κάνουμε την εσωτερική εργασία και μείνουμε στην ενοχή, δεν κάνουμε τίποτα. Αυτοβασανιζόμαστε μετά και δημιουργούμε κλείσιμο με τον εαυτό μας. Και αν εμείς δεν κάνουμε εργασία και συνεχίζονται τα λάθη, τότε έχουμε παραπάνω κατάκριση για τον εαυτό μας. Μετά έρχεται απαξίωση. Και πώς την προβάλλουμε? Απαξιώνοντας τη ζωή, απαξιώνοντας τους άλλους. Και κλεινόμαστε μέσα. Και τότε δεν έχουμε και σχέση με τους άλλους. Και γινόμαστε άτομα ψυχολογικά, θα λέγαμε, κλειστά. Και αυτό το κλειστό ψυχολογικά άτομα, το κλειστό που δεν έχει την επικοινωνία με τον κόσμο, είναι, θα λέγαμε, ένα είδος τρέλας. Γιατί μπαίνει στον κόσμο του μέσα, γιατί απλά δεν αντέχει τον εαυτό του. Αυτό συμβαίνει με τους περισσότερους ανθρώπους. Και έχουν κλειστεί στον εαυτό τους λόγω κατάκρισης. Και βέβαια, σπουδαίο ρόλο παίζει τη σκαλία της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας από τότε, έτσι, που γέννησε και έβαλε και προγραμμάτισε τον κόσμο μέσω του φόβου για να το κρατάει υπό έλεγχο. Αυτό μέσα έχει μπει στο DNA μας, φίλοι μου, και μέχρι τώρα πολλοί άνθρωποι, επειδή κρατάνε αρχέτυπα από όλες αυτές τις λειτουργίες που κάνανε τόσο καιρό και τόσες σαρκώσεις σχετικά με τις θρησκείες, μέσα τους έχουν δημιουργηθεί ορισμένες ενοχές. Πάρα πολλές. Ο κόσμος τώρα, επειδή βγαίνει από τις ενοχές, βγαίνει από τις ενοχές, προσέξτε σας λέω, επειδή βγαίνει από τις ενοχές, είναι ένα βήμα μπροστά αυτό που κάνει. Όμως, επειδή δεν έχει μάθει το μέτρο τι κάνει, πάει και φεύγει και κάνει όλα αυτά τα πράγματα που βλέπετε. Ακριβώς επειδή δεν έχει ενοχή. Βλέπετε λοιπόν, φίλοι μου, ότι οι αρχαίοι Έλληνες που λέγανε μέτρον άριστον, ξέρετε τι λέγανε. Τίποτα δεν είναι καλό, τίποτα δεν είναι κακό. Το καλό υπάρχει μόνο για αυτούς που συνειδητοποιούν πράγματα. Το κακό υπάρχει για τη μηχανικότητα. Το καλό, ξαναλέω, υπάρχει μόνο για αυτούς που συνειδητοποιούν γιατί είναι καλό. Άλλο ο αγαθός, άλλο ο καλός. Καλός είναι αυτός που συνειδητοποιεί αυτό που κάνει γιατί το κάνει και στην ώρα του. Ο αγαθός
μπορεί να λέμε ότι είναι το καλύτερο παιδί. Δεν λέγεται κανονικά, δεν πρέπει να λέγεται καλός. Ο αγαθός είναι αγαθός, δεν ξέρει. Είναι μηχανικός, είναι άγνοια. Το καταλάβαμε αυτό. Λοιπόν, γεια σου Βασίλη. Λοιπόν, εδώ μου έχει γράψει και φίλη μου Ελευθερία να απαντήσω για μια ερώτηση δική της. Αν θες, μίλησε μας λίγο για τις δηλώσεις, χρησιμότητα, αποτελέσματα, θεραπεία. Οκ, καταλαβαίνετε τώρα. Δηλώσεις. Τι εννοούμε με τις δηλώσεις? Εδώ ακόμα τις δηλώσεις που υπογράφεται στα χαρτιά κάνετε υπεύθυνες δηλώσεις στο κράτος και όλοι κλέπετε. Πώς είναι δυνατόν κάτι επειδή το δηλώνουμε και έχουμε κάνει μια υπεύθυνη δήλωση που λέει για το κράτος, εμείς να ξέρουμε ότι πραγματικά αυτό που υπογράφουμε ή αυτό που εκφωνούμε ή αυτό το οποίο λέμε ότι πιστεύουμε, το πιστεύουμε πραγματικά? Δηλαδή, αν εγώ κάνω μια δήλωση ότι θα περνάμε από τον τοίχο, θα περνάμε από τον τοίχο. Αν κάνω μια δήλωση ότι θα σηκώνω 20 κιλά ενώ μπορώ να σηκώσω 10, θα σηκώνω. Άρα, φίλοι μου, οι δηλώσεις πρέπει να γίνονται βάσει καταρχήν της δικής μας, όπως όλα τα πράγματα, συνδυσιακής μας κατάστασης. Πρέπει να έρχονται βάσει μιας ταπεινότητας. Η ταπεινότητα, σε αγαπή και την άλλη φορά, δεν είναι σκύβω το κεφάλι και από το επίπεδο 3 εγώ λέω ότι είμαι στο 1. Αυτό είναι ψέματα. Η ταπεινότητα δεν είναι από το επίπεδο 3 εγώ λέω είμαι στο 5. Όχι, αυτό είναι υπεροψία. Η ταπεινότητα είναι στο 3, εγώ λέω ότι είμαι 3. Αυτό είναι ταπεινότητα. Η ταπεινότητα είναι μια αρετή της γνώσης του εαυτού, των ελαττωμάτων, άρα και της δύναμής σου. Γιατί είναι δύναμη να ξέρεις τα ελαττώματά σου. Επομένως, δεν μπορείς να κάνεις δηλώσεις εξωπραγματικές. Ο ίδιος ο εαυτός θα σου πει, ξέρεις κάτι, γιατί όταν να πάρεις με ψυχική εμπειρία, εσύ μπορεί να μην τη θέλεις για κάποιο λόγο. Κουράστηκες, κάνεις δείχνεις, εδώ ήρθες να πάρεις με ψυχική εμπειρία. Εδώ ήρθες να πάρεις μια ψυχική εμπειρία. Τώρα, αν εσύ να δεν γουστάρεις και νομίζω ότι μις δηλώσεις θα τα εξαφανίσεις όλα, πλανεύεσαι. Γι' αυτό για λίγο μπορεί να γελάς, μετά όμως θα αρχίσεις να κλαις. Έτσι είναι λοιπόν, φίλοι μου. Καταλαβαίνετε. Ο εγωισμός τον άνθρωπο τον κάνει να θέλει να γίνει Σούπερμαν. Ενώ είναι Σούπερμαν και έχει διαλέξει να παίξει το θνητό. Το οποίο καταλαβαίνετε αυτό, ότι όλη η σοφία τελικά και όλη η θεϊκότητα στον άνθρωπο είναι μόλις συνειδητοποιήσει ότι αυτό που διάλεξε να παίξει είναι το καλύτερο, γι' αυτό το διάλεξε η ψυχή του. Και ας παίξει με τους κανόνες. Προσέχετε, φίλοι μου, γιατί όταν εμείς πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι, οι περιορισμοί είναι αυτοί που κάνουν το παιχνίδι ωραίο. Όχι η ελευθερία. Δεν το καταλάβετε αυτό. Οι περιορισμοί είναι αυτοί που κάνουν το παιχνίδι ωραίο. Αν εσείς βλέπετε τη ζωή ότι οι περιορισμοί κάνουν άσχημη τη ζωή, δεν ξέρετε να παίζετε το παιχνίδι. Ξεχάσατε ότι αυτό το παιχνίδι το έχετε διαλέξει και δεν βλέπετε την ομορφιά του. Το καταλάβατε. Το παιχνίδι είναι αυτό πάρα πολύ όμορφο. Επειδή έχει αυτούς τους περιορισμούς που ζούμε. Αν κάποιος λοιπόν θέλει να θυμηθεί ότι παίζουμε παιχνίδι, να θυμηθεί. Αλλά το να κάθεστε για κάτι που έχετε επιλέξει, να πηγαίνετε κόντρα και να ψάχνετε συνέχεια να βρείτε τρίκ, κόλπα, να κλέψετε τα ζάρια, να κλέψετε το ένα, να κλέψετε το άλλο, να κλέψετε εκείνο, νομίζετε σας ωφελεί? Ποια είναι η πιο ιερή σχέση που έχετε? Η σχέση του εγωικού σας εαυτού που τώρα είναι σαν δυναμία ή η σχέση της ψυχής σας που έχει διαλέξει τα προσυμφωνημένα θέματα που θα παίξετε εδώ πέρα? Ποιο νομίζετε είναι πιο ιερό, δηλαδή πιο αιώνιο, πιο υποστηρικτικό από το Θεό? Από το σύμπαν δηλαδή, από την ομοτέλεια. Ποιο νομίζετε ότι είναι από τα δύο? Αυτό που θέλει το εγώ σας ή αυτό που θέλει η ψυχή σας? Άρα κοιτάξτε με την πάντε κόντρα κάθε φορά που θέλετε να κάνετε δηλώσεις, μόνο και μόνο γιατί από το ένα πρόγραμμα να βάλετε ένα άλλο πρόγραμμα μέσα σας. Αυτό βοηθάει μόνο η δήλωση. Κοιτάξτε λοιπόν, πέραν τα προγράμματα, δεν είστε ρομπότ. Αν λοιπόν θέλετε να παίξετε την ψυχή σας, παίξτε τη με εμπιστοσύνη. Παίξτε τα ψυχικά συστήματα με εμπιστοσύνη και θα αναβαθμιστεί η συνείδησή σας. Εγώ λέω, κάθε εργαλείο μπορεί να σας βοηθήσει. Αλλά για μένα είναι άλλο να βγάζουμε το τακούνι και να πάμε να καρφώσουμε μια πρόκα και άλλο να πάρει στο σφυρί. Αυτό που σας λέω εγώ είναι το σφυρί. Μπορείτε να χαλάσετε όσες σαρκώσεις θέλετε να βαράτε με το τακούνι σας την πρόκα. Ίσως να τα καταφέρετε. Απλά υπάρχει μια διαφορά. Okay. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Εδώ λέει, κάτσε να δω λίγο. Λέει. Η Ειρήνη από την Κέρκυρα λέει
το απόγευμα είχα θέμα με διατύπωση. Α, για την αυτοκτονία, ναι. Αυτοκτονία. Φίλοι μου, έχω μιλήσει και άλλες φορές για την αυτοκτονία στα βίντεο. Θα πω περιληπτικά ότι στην πραγματικότητα όλοι εδώ αυτοκτονούμε. Όλοι αυτοκτονούμε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Άλλοι είναι φυσικοί, άλλοι είναι βιολογικοί. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα ξεκινάνε πρώτα από το νου μας. Μετά πάει στο συναίσθημα και μετά πάει στη δράση. Η αυτοκτονία δεν είναι αυτός μόνο που πυροβολάει ή που κρεμιέται και σταματάει, θα λέγαμε, άξαφνα τη ζωή. Υπάρχει μια αυτοκτονία που έχει μια διαδικασία. Έτσι. Και αυτό το πράγμα το κάνουμε όλοι οι άνθρωποι. Που καπνίζουμε, που δεν αγαπάμε τον εαυτό μας, που συνεχούμε να καταστρέφουμε τη φύση από αυτά που τρώμε, από όλα αυτά τα πράγματα, από τις αρνητικές σκέψεις, από πάρα πολλά πράγματα αυτοκτονούμε. Γιατί στην πραγματικότητα, σιγά σιγά, αυτό που λέμε αυτοκτονία είναι ασυνειδησία. Τίποτα άλλο. Ασυνειδησία. Και όπως ο άνθρωπος είναι ασυνείδητος, τι κάνει? Θυσιάζεται. Γιατί η φύση το κάνει έτσι, ώστε οτιδήποτε δεν έχει συνειδητότητα να ανήκει και να μπορεί να θυσιαστεί για την εξέλιξη την ίδια. Τα καταλαβαίνετε λοιπόν τι λέω? Αν εσύ θέλετε να θυσιάζετε συνέχεια αυτό το ωραίο πράγμα που έχετε να ζήσετε, έτσι, πρέπει να κοιτάξετε, να το μάθετε πώς παίζετε αυτό το παιχνίδι, για να πάρετε την ευθύνη και να ξέρετε να λειτουργείτε πάνω σε αυτό. Αν εσείς όμως δεν θέλετε και αφήνεστε και να είστε χαλαροί, από τη στιγμή που είστε χαλαροί θα λειτουργήσει ο νόμος για σας. Το καταλαβαίνετε? Και ο νόμος λειτουργεί για αυτούς τους ανθρώπους που είναι πολύ χαλαροί και δεν θέλουν απλά στο παιχνίδι αυτό να το παίξουν έτσι με τους κανόνες τους οποίους τα λέγαμε θέλουν. Κάθε φορά λοιπόν μια απογοήτευση στην πραγματικότητα της ζωής κάτω από ορισμένες πεποιθήσεις φέρνει μια αυτοκτονία. Είτε αυτή που γίνεται ξαφνικά, είτε αυτή που γίνεται σιγά σιγά. Τώρα μάλλον ήθελε να με ρωτήσει η Ειρήνη τι συμβαίνει στα αυτά τους ανθρώπους που αυτοκτονούν. Αυτοί οι άνθρωποι που αυτοκτονούν, επειδή στην πραγματικότητα είναι ένα είδος άγνοιας και ένα είδος απόρριψης του δώρου που έχουν, της φυσικής τους, θα λέγαμε, ζωής, όλο εκείνο το ενεργειακό πεδίο που είχε πάρει σαν κληρονομιά για να μπορείς να υπάρχεις και από εκεί να παίρνεις ενέργεια και ζωή ώστε να εκφράζεσαι στα επίπεδα της φυσικότητας. Αν εκείνη την ώρα κόψεις αυτό το νήμα, είναι φυσικό ότι με το η συνείδησή σου, με το που θα ανέβεις στα πιο εθερικά πεδία, να αρχίζει να μην έχει εκείνες, τα λέγαμε, τις συνειδητοποιήσεις που περίμενε κάποιος. Πριν περάσει σε εκείνη την ανακούφιση, τα λέγαμε, θα κάτσει να παίξει όλους τους μαγνητικούς δεσμούς που τον είχαν ενωμένο τόσο πολύ με την υλικότητα ή με εκείνες τις διάφορες πεποιθήσεις που είχε αυτό το άτομο, ώστε, φίλοι μου, στην πραγματικότητα δεν επισπεύδει τίποτα. Άρα ό,τι πεποιθήσει εκείνη την ώρα συντηρούσε, που τον φτάσανε να θέλει να σταματήσει τη ζωή του, ακριβώς εκείνες πεποιθήσεις θα τις έχει και στο λίγο πιο πάνω επίπεδο που θα πάει με το βίαιο θάνατο και αυτές θα τους προξενήσουν ακριβώς τα ίδια συναισθήματα. Μόνο που τώρα δεν θα μπορεί να αυτοκτονήσει, δεν θα μπορεί να τρώει φαγητό, δεν θα μπορεί να ζει σαν άνθρωπος, γιατί ανήκει σε ένα, θα λέγαμε, ενδιάμεσο συνδυσιακά χώρο. Ούτε τελείως αστρικά να ανέβει, ούτε τελείως γήινα. Από τους δεσμούς τους οποίους υπάρχουν, όπως σας είπα και πριν. Επομένως, μια αυτοκτονία ποτέ δεν σου λύνει τα προβλήματα. Ίσα ίσα που σε εκείνο το χώρο που λειτουργεί πιο πολύ το συναισθηματικό, θα λέγαμε, σώμα, όλα αυτά μεταφράζονται σε εικόνες, όλα τα συναισθήματα είναι έντονα εκείνη την ώρα, μόνο που εκείνη την ώρα ο άνθρωπος, αφού είναι σε μια άλλη μορφή και εκείνο το σώμα ακόμα δεν το κατέχει τουλάχιστον όσο το φυσικό, φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι να ξεφύγει από αυτόν τον εφιάλτη. Από τον εφιάλτη πότε ξεφεύγουμε? Όταν φτάσουμε στα άκρα και ξυπνήσουμε ή όταν καταλάβουμε μέσα ακόμα στο όνειρο ότι είναι όνειρο και ότι ξαφνικά μπορώ να έχω μια δύναμη, να μπορώ να κάνω τις αμυνές μου ή να αλλάξω τα πράγματα ή να αλλάξω, για αυτούς που έχουν μια συνείδηση στο όνειρο, έτσι, να αλλάξουν τόνιση. Εντάξει, λοιπόν. Χριστίνα, από τη στιγμή που... Λοιπόν, λέει η Χριστίνα, από τη στιγμή που οι πολιτικοί εκμηδενίζουν την παιδεία με αποτέλεσμα να διαβρώνεται όλο ένα και όλο ένα περισσότερο κατάσταση στην κοινωνία μας.
πώς θα μπορούσαμε να οργανωθούμε ώστε να καταφέρουμε σαν κοινωνία να ασχοληθούμε με θέματα που αφορούν όλους. Γιατί έχουν αυξηθεί τα ποσοστά επιθετικότητας και ανοχής αντί να εστιάζουμε στο εμείς, γιατί περιμένουμε τις αλλαγές από τους άλλους αντί να ξυπνήσουμε επιτέλους, με πάση περιπτώσει κτλ. Κτλ. Καταλαβαίνεις ότι αυτό το θέμα είναι ακριβώς η συνειδητότητα που έχει ο άνθρωπος. Πρώτον, για τα παιδιά. Τα παιδιά κανονικά δεν πρέπει να πηγαίνουν σχολείο μέχρι τα 10 χρόνια. Το παιδί θα μάθει πολλά περισσότερα και θα αναβαθμιστεί πάρα πιο πολύ και θα είναι πολύ πιο δεκτικός στις επόμενες πληροφορίες και στις πληροφορίες που παίρνει, σαν σφουγγάρι, όταν εμείς δεν το βιάζουμε να μάθει κάτι που δεν θέλει. Εγώ σας λέω, αφήστε το παιδί μέχρι 10, 11, 12 χρονών να μην πάει σχολείο και μετά αφήστε να πάει σχολείο και θα δείτε πώς θα μάθει τη ζωή. Βέβαια, ακόμα και όταν πηγαίνει σχολείο, η εκπαίδευση που γίνεται είναι έτσι βαλμένη, θα λέγαμε, ώστε να αποκρύβει όλη την πνευματικότητα του ανθρώπου. Κυριαρχούν μια φοβικό ένστικτο που έρχεται πάνω από την επιβίωση όλων των εγωικών, θα λέγαμε, καταστάσεων που πρέπει ο άνθρωπος να αρχίσει να εκπαιδεύει για να μπορεί να επιβιώσει σε μια τέτοια κοινωνία που έχουμε φτιάξει. Έτσι λοιπόν, φίλοι μου, αναλόγως στην κοινωνία που έχουμε, είναι φυσικό τα παιδιά να τα εκπαιδεύουμε για να μπορούν να επιβιώσουν. Άρα, θα λέγαμε, κοινωνία, όπως όλα τα πράγματα, είναι κάτι που εμείς το χτίζουμε, αλλά και εμείς θα το καταστρέψουμε για να φτιάξουμε κάτι άλλο. Βλέπετε, η προσωπικότητα είναι κάτι εμείς που χτίζουμε γιατί μας χρειάζεται και μετά δεν χρειάζεται καταστραφεί, όπως όλα τα πράγματα. Άρα, όσο υπάρχει αυτή η κοινωνία, τόσο θα υπάρχουν οι ανάλογες εκπαιδεύσεις για να μπορείς τι να κάνεις, να αφομοιωθείς από την κοινωνία. Και μετά καταφέρεις να λειτουργήσεις μέσω της κοινωνίας να αποταυτιστείς από την κοινωνία. Και τότε θα δώσεις τα δικά σου φώτα για μια καινούρια κοινωνία. Βλέπετε, αυτό δεν μπορεί να το υπερνικήσει και να το υπερπηδήσει κανένας. Το καταλάβατε, όλοι είμαστε γρανέζα της κοινωνίας. Πρέπει να ενσωματωθούμε στην κοινωνία, να την καταλάβουμε, να συνειδητοποιήσουμε για ποιο λόγο υπάρχει, ποιοι τη φτιάχνουν, τι συμβαίνει. Και μετά, αφού καταφέρουμε και αποταθιστούμε από την κοινωνία, γιατί θα δούμε πού μας πηγαίνει και εμείς δεν θέλουμε αυτή την κατεύθυνση, τότε θα δημιουργήσουμε μια άλλη κοινωνία. Το καταλάβαμε. Έτσι πάει αυτό. Αλλά τώρα να είμαστε στη ζούγκλα και να μάθουμε το παιδί πώς να είναι σαν να λειτουργεί εκείνο στον παράδεισο, θα το φάνε τα αγρία θηρία. Καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλοι μου, είναι φυσικό και όλα είναι θεϊκά φτιαγμένα με τέλεια αρμονία, ώστε όταν κάποιο παιδί μεγαλώνει, αναγκαστικά θα πρέπει να μάθει πώς θα μπορεί να επιβιώσει σε κάθε περιβάλλον το οποίο βρίσκεται. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε πάλι λόγω του συναισθηματισμού τα στραβά μάτια. Δεν μπορούμε επειδή το παιδί μας θέλαμε να μεγαλώσει να με αγάπη και μόνο αγάπη, να νομίζουμε ότι η αγάπη είναι απλά ένα συνέστημα μόνο αποδοχής. Η αγάπη δεν έχει μέσα, μήπως, φίλοι μου, και εκπαίδευση. Δεν μας εκπαιδεύει ο Θεός. Για πετάξτε ένα ντούλο στον αέρα, θα το σταματήσει ο Θεός ή δεν σκάσει την κεφάλα σας. Εγώ λέω θα σκάσει το κεφάλι σας. Δεν σας λυπάται ο Θεός. Ίσα ίσα που σας αφήνει να πονέσετε για να μάθετε. Έτσι πρέπει να κάνουμε και στα παιδιά. Αλλά όχι να τα εκπαιδεύουμε με το ζόρι. Πρέπει να τους δώσουμε το δικαίωμα, καταρχήν, να είναι άνθρωποι. Να περάσουν, να ενωθούν πρώτα με τη φύση. Πρώτα με το φυσικό τους πεδίο, γιατί ακόμα το διανοητικό τους δεν έχει εξελιχθεί. Οπότε ας κάνει την ένωση με τα εσωτερικά του σώματα εκείνη την ώρα που είναι ενεργοποιημένα πιο πολύ από το διανοητικό. Και μόλις αναπτυχθεί το διανοητικό, τότε το μαθαίνουμε και την κοινωνία, τη διανοητική που έχουμε φτιάξει. Δεν μπορούμε όμως το παιδί τώρα, εκεί που είναι αγνό, το κακόμοιρο, να το παίρνουμε, λες και είναι σκλάβος και δουλεύει σε εργοστάσιο, σήκω 6 ώρα, μπες στο σχολικό, τράβα στο σχολείο και τα βλέπω τα παιδάκια πάνε, έτσι κοιμούνται εκεί πέρα, μπαίνουν τα κακόμοιρα. Δηλαδή, αυτό είναι σκλαβιά. Αυτό είναι απάνθρωπο που κάνουμε. Και λέμε ότι αγαπάμε τα παιδιά μας και τα στέλνουμε για το καλό τους. Ποιο καλό τους, για το καλό σας στέλνετε, για το δικό σας καλό τα στέλνετε, όχι για το παιδιό. Λοιπόν, οπότε, δεν θέλω να σας γεμίσω ενοχές, μια που πάμε προηγουμένως, αλλά φανταστείτε ότι αναλόγως την ανάπτυξη του ανθρώπου, λοιπόν, πρέπει να αφήσουμε και το παιδί να αναπτύξει όλα τα κέντρα του, όχι μόνο το διανοητικό. Αυτή η διανοητική κοινωνία, κοιτάξτε πως έχει ρομποτοποιηθεί. Κοιτάξτε πως όλα τα κάνουμε μέσω του διανοητικού. Βλέπετε, έχουμε μπει τόσο πολύ στο διανοητικό. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ο άνθρωπος του διανοητικού είναι φυσικό να ευχαριστιέται και να παίρνει όλες τις ευχαριστήσεις μέσα από ένα υπολογιστή, μέσα από ένα κομπιούτερ, μέσα από εικονικές πραγματικότητες, μέσα από τις σκέψεις του, μέσα από τη φαντασία του. Όμως αν δεν κατέχει
το εργαλείο το διανοητικό και το διανοητικό λειτουργεί ανάποδα, τότε φίλοι μου, ξέρετε τι συμβαίνει. Είμαστε αυτό που γίνεται στο Matrix. Οι μηχανές τι κάνουν, την ανθρωπότητα την κυνηγάνε και την έχουν κυριαρχήσει. Ποιοι κυριαρχούν νομίζετε, οι μηχανές. Εντάξει, γιατί αυτό είναι μια μηχανή, αυτό είναι υπολογιστής. Είμαστε υπολογιστές εμείς. Ο χρήστης είστε εσείς. Ο χρήστης, αλλά αυτό είναι υπολογιστής. Δεν μπορεί ο υπολογιστής να κάνει ό,τι γουστάρει. Τότε γιατί είναι τεχνητή νοημοσύνη, τα λέγαμε, και μας έχει καταλάβει. Άρα λοιπόν, φίλοι μου, σε ένα διανοητικό, έτσι όπως είναι η κοινωνία φτιαγμένη, είναι φυσικό να μας βγάζει από τη φυσικότητα. Και τώρα θα ανοίξω μια παρένθεση και θα σας πω ότι επίσης η γυναίκα και ο άντρας έχουν χάσει τους ρόλους τους. Ναι, μεν μέσα τους θα πρέπει να ισορροπήσουν τις ενέργειες, όμως βλέπετε στην πραγματικότητα οι άντρες και οι γυναίκες πώς έχουν διατυπώσει τέτοιες καταστάσεις, πεποιθήσεις, και ειδικά οι γυναίκες που ήταν το ασθενέστερο φύλλο και τόσο καιρό είχαν περάσει μέσα στο DNA τους τόσο πόνο, θα λέγαμε, από όλη την ασθενική ενέργεια που εκδηλώναν οι άντρες, τώρα έχουν γυρίσει και θέλουν να κάνουν τα πράγματα τα αντρικά. Γιατί? Γιατί δεν μπορούν αλλιώς να επιβιώσουν αυτόνομα μέσα σε μια κοινωνία. Και όπως είπαμε και πριν, βάσει του νόμου του εκκρεμούς, πριν φτάσει στο κέντρο κάτι θα περάσει από τους πόλους. Έτσι λοιπόν οι γυναίκες έχουν φτάσει στον άλλο πόλο και αρχίζουν και συμπεριφέρονται πιο αντρικά από άντρες, έχοντας υποβαθμίσει όλη την ιερότητα, τη θηλυκή, την οποία η φύση τους έχει δώσει. Λοιπόν, απ' την άλλη, οι άντρες έχετε δει τι γίνεται, δεν χρειάζεται να τα λέμε. Η φυσικότητα τελικά, φίλοι μου, η φυσικότητα θα έρθει να μας δείξει το πόσο τέλεια είναι μόλις εμείς μάθουμε και δούμε τις συνέπειες του παραφύση. Έτσι συμβαίνει πάντα. Λοιπόν, κάνα δύο ερωτησούλες ακόμα και θα κλείσουμε. Λοιπόν, λέει η Σοφία, η εκπαίδευση έτσι όπως είναι δομημένη οδηγεί τα παιδιά στη μηχανικότητα ακόμα και να στρέφονται στα σχολεία μετά τα 10, θα η αίσθηση που θα λάμβανα θα ήταν, λέει, ότι χάνουν το καιρό τους. Όχι, Σοφία, δεν είναι έτσι. Όταν ένας άνθρωπος έχει αφυπνίσει εσωτερικά διάφορα κέντρα που δεν τα αφυπνίζουν στο σχολείο, τότε θα δεις ότι πολύ απλά θα ξέρει το παιδί ακριβώς και θα βγάλει σε ένα ορισμένο χρονικό επίπεδο, έτσι, διάστημα της ζωής του, όλα αυτά τα πράγματα που θα έχουν ενεργοποιηθεί πιο πριν μέσα. Καταλάβατε, θα είναι, θα λέγαμε, αν ήταν έτσι όπως το λες, φαντάσου απλά τα πράγματα, ότι δεν θα υπήρχε κανένας να ξεφύγει από το Matrix. Το καταλαβαίνετε. Άρα λοιπόν, μη σας πιάνει αυτό το πράγμα ότι τίποτα δεν θα πάει καλά. Αν κάποιος, ας πούμε τώρα για μένα, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται, για να σας δείξω πώς εγώ ενεργοποιήθηκα και έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Όταν ήμουν ένα μικρό παιδί, ο μπαμπάς μου δεν μου διάβαζε Popeye και Thundercats και το ένα και τ' άλλο και αυτά τα πράγματα. Όταν ήμουν ένα μικρό παιδί, λοιπόν, αντί να μου λέει ιστορίες και παραμυθάκια, εντάξει, κόκκινο σκουφίτσα και τα τρία γουρουνάκια, ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου, μου έλεγε για τον Ηρακλή και δημιουργούσα αρχέτυπα μέσα μου. Μου έλεγε για τους άθλους του Ηρακλή. Μου έλεγε για την Ιλιάδα. Μου έλεγε για την Οδύσσια. Βλέπετε, αυτή η μύθη στην πραγματικότητα είναι οι διδασκαλίες που βαράνε τα αρχέτυπα μέσα μας. Ακόμα και αν το διανοητικό μας, φίλοι μου, δεν μπορεί να το καταλάβει εκείνη την ώρα το πώς γίνεται αυτό, ο μηχανισμός ενεργοποιείται. Καταλαβαίνετε λοιπόν όλα αυτά τα πράγματα, αντί να καθόμαστε και να κάνουμε και να χαζομάρες στα παιδιά και να τα χαζεύουμε, επειδή εμείς είμαστε χαζοί και να χαζεύουμε περιπάνω τα παιδιά, όταν τους δώσουμε αρχέτυπα μέσα και φτιάξουν, δημιουργούνται αυτές οι τάσεις μέσα τους για την αρετή, οι τάσεις μέσα τους για την υψηλή ενέργεια, οι τάσεις μέσα τους για να φτάσουν το ιδανικό, οι τάσεις για να φτιάξουν το Θεό. Όλα αυτά από τι? Από αυτά που βλέπουν. Όταν εμείς βλέπουμε τώρα την κοινωνία, ότι τα παιδιά αντί να παίρνουν τέτοιες τάσεις για το ιδανικό, για το υψηλό, για το θάρρος, για την τόλμη, για την ανδρεία, για όλα αυτά τα πράγματα, τα μαθαίνουμε μόνο εμπορικά πράγματα και έχουν πονηρέψει από την αρχή. Κινούμενα σχέδια που είναι όλο πυροβολισμούς χωρίς και ένα ηθικό παράδειγμα. Όλα αυτά τα πράγματα, τι νομίζετε ότι ενεργοποιούν μέσα στο παιδί? Τα δαιμονιά τους. Τι θα ενεργοποιήσουν? Τις βαθιές εσωτερικές ψυχικές, θα λέγαμε, αρετές. Άρα λοιπόν, κοιτάξτε ότι ψάχνοντας τις παραδόσεις, όποια χώρα και αν είσαι,
ψάχνοντας εκείνα τα πράγματα που λέμε κληρονομιές, όλα αυτά τα πράγματα που λέμε παραδόσεις, θέλω να καταλάβετε τι είναι η γλώσσα του DNA για να ενεργοποιηθεί κάθε φορά, σε κάθε γενιά, ορισμένα αρχέτυπα μέσα. Η παραδόση και η κληρονομιά δεν είναι όπως κρίνει ο κόσμος και έτσι πάρει επιφανειακά. Είναι, σε άλλη μια φορά σας το πω, γιατί μέσα από τις παραδόσεις το DNA θυμάται, το DNA περνάει στο υποσυνείδητο και ενεργοποιεί ορισμένα πράγματα. Δεν είναι μόνο απλά ότι μαθαίνεις μια ιστορία. Δεν με νοιάζει ιστορία, δεν με νοιάζει πότε έγινε τι. Δεν με νοιάζει ποιος το έκανε. Όμως όταν ακούς ορισμένα πράγματα, στο DNA ενεργοποιούνται, γιατί είστε οι ίδιοι, βρε, που παίξανε τότε. Οι ίδιοι αυτοί είστε, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Οι ίδιοι είσαστε. Εμείς ήμασταν και πιο παλιά. Εμείς είμαστε πάντοτε. Η ίδια ουσία είναι. Και κάθε ψυχική οικογένεια, λοιπόν, είναι όταν ακούει τις παραδόσεις, είναι σαν να είσαι εσύ τώρα, εδώ στη δική σου ζωή, και καμιά φορά να βλέπεις το δικό σου, θα λέγαμε, ημερολόγιο. Και να θυμηθείς κανονικά πολλές φορές κάτι που έχεις ξεχάσει μέσα τους. Οπότε βγάλτε όλα αυτά τα πράγματα της κατάκρισης, ξεκινήστε, δείτε ο καθένας, κάθε έθνος, όπου και να είναι, είτε είναι Τσιγκάνος, είτε είναι Ρουμάνος, είτε είναι από όπου και να είναι, μαύρος, κίτρινος, λευκός, ψάξτε βρε τις ρίζες σας, γιατί είστε εσείς πάλι, το DNA σας είναι. Και αν δώσετε εκείνη την εστίαση, την όχι πολλωμένη, την όχι εγωική, την όχι συγκριτική, αλλά να αφαιθείτε μέσω από όλα αυτά τα πράγματα που διαβάζετε, να δουλέψει μέσα σας, να ενεργοποιήσετε όλο αυτό το πράγμα σαν να συμβαίνει ήδη στη φαντασία σας. Τι νομίζετε ότι κάνει στο σώμα σας μετά και σε όλο το ενεργειακό σας πεδίο? Ενεργοποιούνται ορισμένα αρχέτυπα μέσα σας. Γιατί γίνονται οι τελετές? Γιατί πάνε και κάνουν οι άνθρωποι που το κάνουν ρομποντικά και δεν καταλαβαίνουν? Γιατί ντύνονται παλιά όπως ντυνόντουσαν αρχαίοι οι Έλληνες, ή ορισμένες τελετές ή ορισμένα δόγματα ακόμα συντηρούν να ντύνεται κάποιος με τα παραδοσιακά πράγματα? Για ποιο λόγο νομίζετε, επειδή είναι παλαιολιθικοί? Αλλά ούτε οι ίδιοι το ξέρουν για ποιο λόγο το κάνουν. Αλλά το κάνεις για να έρθουν μνήμες από τις παλαιότερες ζωές και να ξεκινήσουν να ενεργοποιούνται πράγματα μέσα στο DNA σου που είχαν ενεργοποιήσει παλιά, βρε, με τις μυήσεις. Εκείνοι τότε δεν τα κάνανε. Εν πάση περιπτώσει, βλέπετε ο κόσμος της άγνοιας, ο κόσμος που δεν τον νοιάζει, ο κόσμος του ότι να είναι, ο κόσμος που δεν ψάχνει, ο κόσμος που τα θέλει έτοιμα να έρχονται πληροφορίες χωρίς να κάνει τη δική του έρευνα. Αυτός ο κόσμος είναι έρμεο, φίλοι μου, και παθαίνει αυτά που παθαίνει. Έτσι λοιπόν τώρα και εγώ σας λέω ότι όλοι σας έχετε τη δύναμη, όλοι σας έχετε τη γνώση. Η γνώση είναι εκεί πέρα μπροστά σας, το μόνο που χρειάζεται είναι να την πάρετε. Κανείς δεν σας την κρύβει, όποτε έχει όρεξη να αφήσετε τα μπουζούκια, τα ποδόσφαιρα, να αφήσετε όλα αυτά τα πράγματα που νομίζετε τόσο καιρό ότι σας αναβαθμίζουν και περνάτε καλά τη ζωή σας. Παρατήστε τα, άμα θέλετε, και ασχοληθείτε με τα πράγματα αυτά για να φτάσει σε εκείνο το σημείο και εσείς να έχετε ένα τύπο αυτογνωσίας, έτσι, το τι είστε, τι κάνετε και να παίρνετε επιλογές συνειδητά και όχι παρακινούμενοι. Λοιπόν, μία ακόμα και κλείνουμε, παιδιά, γιατί είναι μία ώρα μιλάμε ολόκληρη. Ρωτάει λοιπόν ο Παπαθανασίου, πώς είναι δυνατόν, λέει, πώς είναι η ικανότητα να μισείς κάποιον που θα σου πει αλήθειες? Η ερμηνεία, λέει, του εγωισμού. Κοιτάξτε, παιδιά, είναι μία από τις ερμηνείες του εγωισμού, αλλά επειδή ο εγωισμός είναι αποκοπή, φανταστείτε, ο εγωισμός είναι αποκοπή. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Ναι, οκ. Αφού ο εγωισμός είναι αποκοπή, κάθε τι που θα είναι αληθινό, δηλαδή πιο μεγάλο από τον εγωισμό, γιατί ο εγωισμός ο ίδιος είναι λύθη, αν κάτι είναι πιο μεγάλο από τον εγωισμό, το ίδιο το εγώ θα πήγαινε ενάντια. Γιατί απλά ο εγωισμός είναι ένα πρόγραμμα που έχει μια συγκεκριμένη αλήθεια για όλη την πραγματικότητά του. Γι' αυτό έχει φτιαχτεί. Για να τη βιώνεις και την αλήθεια στο μέγιστο. Για να μην πηγαίνεις να συγκρίνεις με άλλες αλήθειες, αλλά να είσαι αυτή και μέσω από αυτή να κάνεις ό,τι θέλεις. Να την υπερασπιστείς μέχρι τέλος, γιατί πρέπει να τη βιώσεις. Αυτό είναι ο εγωισμός. Όταν, αφού αυτό είναι ο εγωισμός, ξαναλέω, και ο εγωισμός πονάει με κάτι, αυτόματα
αυτό που σας πονάει είναι μια αλήθεια. Γιατί αν δεν ήταν αλήθεια, θα ήταν εγώ. Άρα ό,τι σας πονάει είναι μια αλήθεια. Δεν πάει να λέει ο εγωισμός σας όχι, γιατί αυτή τη στιγμή που σας πονάει είναι μια αλήθεια που δεν έχετε συγχωρέσει ακόμα. Το καταλάβατε. Άρα εμείς που θέλουμε να ρίξουμε τον εγωισμό μας, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δουλεύουν αυτή τη στιγμή για να φτιάξουν εγωισμό, για να φτιάξουν δυνατό εγωισμό, γιατί θέλουν να επιβιώσουν σε έναν κόσμο μάχης τον εγώ. Οκ, το καταλαβαίνω. Ήμουνα και εγώ κάποτε έτσι. Τώρα όμως εγώ είμαι στη διάλυση. Εγώ τώρα είμαι στη διάλυση. Οπότε τι πρέπει να κάνω. Κάθε φορά που πονάω, ξέρω ότι είναι εγωισμός. Πολύ απλά. Κάθε φορά που ακούω κάτι και με πονάει, ξέρω ότι είναι εγωισμός. Αλλιώς δεν θα πόναγα. Το καταλαβαίνετε. Άρα στην πραγματικότητα, εσείς που θέλετε να δείτε πόσο εγωιστές είσαστε, κοιτάτε με ποιες αλήθειες πονάτε. Εντάξει, με αυτές πρέπει να εργαστείτε. Γιατί αυτές σας δείχνουν πόσο εγωιστές είστε. Μπορεί να μην το καταλαβαίνετε αυτό που λέω, κάνοντας την άσκηση αυτή όμως θα το καταλάβετε. Γιατί αν δεν καταλάβουμε ότι είμαστε εγωιστές, έτσι, αν πρώτα καταλάβουμε εμείς ότι δεν ξέρουμε και είμαστε σε λύθη, δεν θα ξυπνήσουμε ποτέ. Η αναγνώριση ότι είμαστε σε λύθη είναι αυτή που θα ανοίξει τους ορίζοντες για να έρθει ξαφνικά να πει ρε εσύ, ο Σταμάτης μας είπε εγωιστές ότι είμαστε επειδή πονάμε γι' αυτό. Για να πω στην αλήθεια του Σταμάτη να δω ρε εσύ, πώς είναι δυνατόν να είμαι εγωιστής. Υπάρχει αυτή η αλήθεια, για να την βιώσω, για να την δοκιμάσω. Και τότε ξαφνικά θα φανερωθεί μπροστά σας. Και θα δείτε. Λοιπόν, φίλοι μου μέχρι εδώ σήμερα, έτσι, σήμερα αφιέρωσα για σας, έτσι, ερωτήσεις συνέχεια, επειδή τις άλλες φορές δεν πρόλαβα, έλεγα τα δικά μου, όπως πάντα. Τις Κυριακές μαζευόμαστε, σπίτι μου εδώ στην Νίκαια, όποιος θέλει να θέλει να πάρει μέρος στις διαλέξεις, έτσι, και να μάθει παραπάνω πληροφορίες σε αυτά τα πράγματα, έτσι, να επικοινωνήσει μαζί μου κάθε Κυριακή, το απόγευμα, συγκεντρωνόμαστε εδώ πέρα, στο σπίτι μου, έτσι. Τώρα όποιοι άλλοι θέλουν για άλλα θέματα δικά τους να επικοινωνήσουν. Επίσης, αυτοί που θέλουν να κάνουν μια δωρεά στο κανάλι, έτσι, για να συνεχίζουμε αυτό που μπορούμε και κάνουμε, έτσι, για να το κάνουμε εθελοντικά όπως τώρα γίνεται, ο καθένας μπορεί να συνεισφέρει όπως μπορεί, με τον τρόπο που μπορεί. Να δημιουργήσουμε, να έχουμε την ενέργεια στα χέρια μας, να μπορούμε να επεκταθούμε και να μπορούμε να δίνουμε όλοι και να είστε κι εσείς συνειδητοί, συνδημιουργοί μαζί με μένα, γιατί μόνος μου δεν μπορώ να το κάνω. Κανείς δεν μπορεί μόνος του. Έτσι λοιπόν, όποιος θέλει να ενισχύσει το κανάλι, είτε με χρηματικό ποσό, είτε με κάτι άλλο που μπορεί να συνεισφέρει, έτσι, με μεγάλη χαρά θα το δεχτούμε για να μπορούμε να συνεχίζουμε αυτό που κάνουμε και με μεγαλύτερη ένταση και με μεγαλύτερους ανθρώπους, έτσι, πάνω σε αυτό το πράγμα. Ειδικά αυτές τις εποχές επιβάλλεται. Επειδή όμως εγώ σέβομαι την ελεύθερη βούληση του καθένα, τα αφήνω στη δική σας κρίση. Αν σας άρεσε λοιπόν το βιντεάκι, αν οτιδήποτε από αυτά τα πράγματα σας αρέσουν και θέλετε λοιπόν να ασχοληθείτε είτε με μια κοινοποίηση, είτε με ένα ευχαριστώ, είτε με ένα like ή οτιδήποτε μπορείτε να κάνετε, με όλη μου την καρδιά θα το δεχτώ. Έτσι, με όλη την ταπεινότητά μου και με τη συνεργασία ενός διαφορετικού επίπεδου για μια άλλη κατεύθυνση από αυτή που έχει τραβήξει μέχρι στιγμής, θα λέγαμε, η ανθρωπότητα. Ευχαριστώ για την υπομονή σας και για την προσοχή σας. Ειρήνη σε όλους.